ζητήσω από την Δήμητρα Σεργίου να έρθει πάνω στη σκηνή και ακολούθησε πιστά τις συμβουλές μου και δεν φόρεσε τα κούνη γιατί ήταν σαν να είναι ο παπάς μου. Λοιπόν, εδώ και ένα χρόνο πραγματικά μου έχει δοθεί μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και έχω αρπάξει την ευκαιρία από τα μαλλιά. Η ευκαιρία αυτή ονομάζεται αγάπη. Και έχω ζήσει αυτή την αγάπη στο έπακρον κάθε μέρα, κάθε στιγμή, για έναν ολόκληρο χρόνο. Η Δήμητρα είναι το έτερο μου ήμιση. Είναι ο άνθρωπός μου. Και αυτή τη στιγμή είμαι εδώ μπροστά σε όλους εσάς. Σε πιο πολλούς τους γνωρίζω, κάποιους δεν γνωρίζω. Γίνομαι ψιλοχώμα που λέμε στη λαϊκά για όλο αυτό. Αλλά πραγματικά το αξίζει και με το παραπάνω. Μου έχει δείξει τι σημαίνει αγάπη, μου έχει δείξει τι σημαίνει να είσαι δίπλα σε έναν άνθρωπο. Το εκτιμώ και επειδή το εκτιμώ πάρα πολύ και εκτιμώ και τους γονείς της και θα ήθελα να τους ευχαριστήσω που είναι και οι ίδιοι εδώ και την γλυκιά μου μανούλα και την οικογένειά μου που είναι και αυτή εδώ. Λοιπόν, θα ήθελα έτσι να το κάνω παραδοσιακά και... εντάξει. Αυτό που λέγαμε το I'm waiting for you ήρθε για να γίνει πραγματικότητα μέσα από τα μάτια της Δήμητρας. Κοιτάξτε τώρα τι κάνω για την κοπέλα αυτή. Δήμητρα Σεργίου, εν όψη των γονιών σου, των φίλων σου και όλων αυτών εδώ που βρίσκονται εδώ. Σου κάνω πρόταση γάμου. Ευχαριστώ πολύ, ότι σας αγαπάω πολύ. Διότι θέλω να ζήσουμε μαζί, να γεράσουμε μαζί και να κάνουμε μια υπέροχη οικογένεια μαζί. Την ερώτηση τα δικά μου σωστά. Ερώτηση. Ποια είναι η ερώτηση? Θέλεις να γίνεις γυναίκα μου? Θέλεις να γίνεις γυναίκα μου? Λοιπόν, έχω να πω λίγο κάτι, γιατί ως γνωστό θα είμαι ο κουμπάρος. Νομίζεις!